Γιάννης Μπρατάκος είναι μαζί μου σήμερα, ο πρόεδρος της, του ΕΒΕΑ. Το ΕΒΕΑ είναι, έτσι. Ωραία, του ΕΒΕΑ. Γεια σας. Εμπορικό και βιομηχανικό επιμελητήριο της Αθήνας. Είδατε, το λέτε τόσο καλά. Πώς σας φαίνεται σήμερα εδώ, τράπεζες επενδύσεων από όλη την Ευρώπη, που είναι εδώ με επενδυτές, με επιχειρηματίες και βάζουν τις δυνάμεις τους μαζί, είναι για να μεγαλώσουν μαζί. Εξαιρετική εκδήλωση. Νομίζω ότι έχουν μαζευτεί όλοι οι stakeholders του οικοσυστήματος του επενδυτικού στην Ελλάδα, αλλά και όχι μόνο. Βλέπουμε επενδυτές από τη Γαλλία, βλέπουμε επενδυτές από το Βέλγιο, τη Γερμανία, την Ολλανδία. Οπότε νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική εκδήλωση η σημερινή. Εσείς πώς βοηθάτε τους επιχειρηματίες, πώς τους βοηθάτε να πάνε ένα βήμα παραπέρα? Εμείς στο Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο της Αθήνας έχουμε την εξωστρέφεια και την εξαγωγική δραστηριότητα των επιχειρηματιών πολύ ψηλά στην ατζέντα. Οι τρόποι με τους οποίους βοηθούμε είναι καταρχήν σε πλήρη συνεννόηση με την οικονομική διπλωματία της πολιτείας, δηλαδή με το Υπουργείο Εξωτερικών και το Enterprise Greece. Αυτό που κάνουμε είναι να δημιουργούμε τις προϋποθέσεις για τις επιχειρήσεις να μπορέσουν να αποκτήσουν εξωστρέφεια. Συζητούμε λοιπόν για τις χώρες στόχευσης. Προγραμματίζουμε ενημερωτικές ημερίδες έτσι ώστε να ενημερώσουμε τα μέλη μας για το τι μπορούν να κάνουμε στις χώρες που μπορούν να κινηθούν. Συζητούμε με τις πρεσβείες τις δικές μας, τις χώρες στόχευσης, αλλά και τις πρεσβείες των χωρών στόχευσης που βρίσκονται εδώ. Οργανώνουμε, συντονίζουμε και συμμετέχουμε σε εμπορικές αποστολές στις χώρες αυτές. Επιστρέφοντας από αυτές, αξιολογούμε τις αποστολές που έχουμε κάνει και αν χρειαστεί τις βελτιώνουμε, τις προσαρμόζουμε και τις αλλάζουμε. Επίσης, τους ενημερώνουμε για τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία είναι διαθέσιμα για να μπορέσουν να αποκτήσουν περισσότερη εξωστρέφεια. Και τους βοηθάτε επίσης να βρουν χρηματοδοτήσεις? Ναι, προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε για να βρουν χρηματοδότηση μέσα από τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα διαθέσιμα. Δηλαδή, τους ενημερώνουμε ποια είναι τα διαθέσιμα χρηματοδοτικά εργαλεία. Και τα χρησιμοποιούν. Και γενικά το βλέπουμε το θέμα τώρα της ενέργειας απασχολεί πάρα πολύ. Σταθείτε. Μήπως δεν απάντησα συνολικά στην ερώτησή σας, μήπως αυτό που θέλατε να μάθετε είναι για το πώς... Μου είπατε ότι τους ενημερώνετε στο πώς βρίσκουν τη χρηματοδότηση. Μου κάνει αυτό, θέλουμε να ξέρουμε τι κάνει το ΕΒΕΑ. Και γιατί το θέμα της ενέργειας... Το θέμα της ενέργειας είναι ένα παγκόσμιο ζήτημα. Το ενεργειακό κόστος έχει δημιουργήσει αναταράξει συνολικά στην παγκόσμια οικονομία. Η ελληνική οικονομία, πρέπει να σας πω ότι προέρχεται από το 2021, όπου είχαμε εξαιρετικά σημάδια ανάκαμψης, είχαμε εξαιρετικούς πολύ ψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης, ο δεύτερος στην Ευρωζώνη, είχαμε σημαντικά μειωμένη ανεργία και οι προϋποθέσεις είχαν δημιουργηθεί έτσι ώστε και το 2022 είναι μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Καταλαβαίνετε ότι τώρα όλα αυτά αναπροσαρμόζονται. Το υψηλό κόστος ενέργειας και οι πληθωριστικές πιέσεις στις επιχειρήσεις και στα νοικοκυριά δημιουργούν πρόβλημα, διότι μειώνουν φυσικά την κατανάλωση, αλλά και αυξάνουν το λειτουργικό κόστος των επιχειρήσεων. Μέλημα της πολιτείας είναι να συνεχίσει να υποστηρίζει και να ενισχύει τις επιχειρήσεις και τα ευάλωτα νοικοκυριά. Μέλημα δικό μας είναι να παράγουμε προτάσεις και πολιτικές προς την πολιτεία για να μπορεί να βοηθά τις επιχειρήσεις. Υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία μπορούν να ενισχύσουν τη ρευστότητα των επιχειρήσεων για να αντιμετωπίσουν το υψηλό κόστος ενέργειας, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, όπως είναι ο νέος αναπτυξιακός νόμος, όπως είναι το νέο ΕΣΠΑ. Και φυσικά πρέπει να κάνουν σημαντική δουλειά και οι ελληνικές τράπεζες, έτσι ώστε να δημιουργήσουν, να βοηθήσουν στο cash flow των επιχειρήσεων. Παράλληλα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μεγάλη υποχρέωση να δημιουργήσει προγράμματα και να δημιουργήσει μια πολιτική σταδιακής απεξάρτησης από το ρωσικό φυσικό αέριο και το πετρέλαιο για να μην συμβούν στο μέλλον ξανά τέτοια προβλήματα. Οπότε εσείς μιλάτε και στην πολιτεία και στις τράπεζες και στους επιχειρηματίες να μπορέσετε να ξεπεράσουν αυτά τα εμπόδια και να συνεχίσουν την επιχείρησή τους, την διαχείριση τους εργασία. Αυτό είναι το θέμα. Φυσικά. Μιλάμε σε όλους τους stakeholders για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την επιχειρηματικότητα βοηθώντας τα μέλη μας. Υπάρχουν εταιρείες που θέλουν να φύγουν από την Ελλάδα? Υπάρχουν εταιρείες που θέλουν να φύγουν. Υπάρχουν εταιρείες που θέλουν να εξάγουν εκτός Ελλάδος.
Το άγχο. Αλλά κρατάνε έδρα εδώ. Αλλά φυσικά κρατάνε έδρα εδώ, δημιουργώντας πιθανά υποκαταστήματα και στο εξωτερικό. Στο παρελθόν υπήρξε ένα κύμα σχετικής φυγής επιχειρήσεων από την Ελλάδα προς το εξωτερικό, όπως επίσης και το λεγόμενο brain drain, που έφευγαν καλά μυαλά, καλό ανθρώπινο δυναμικό και πήγαιναν να δουλέψουν στο εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση δεν είναι έτσι. Η κατάσταση έχει αντιστραφεί. Θα σας πω ότι αρκετό ταλέντο, αρκετά αξιόλογο ανθρώπινο δυναμικό επιστρέφει στην Ελλάδα, διότι βλέπει ότι η Ελλάδα έχει γίνει μια χώρα ασφαλής για επενδύσεις και με μια επιχειρηματικότητα η οποία αναπτύσσεται. Άρα και βλέπουν επίσης ότι γίνονται και προσπάθειες, όπως τώρα με τις τράπεζες επενδύσεων από την Ευρώπη, για να τους βοηθήσουν ίσως να μεγαλώσουν. Ειδικά και νεότερους επιχειρηματίες, είναι μία από τις σημαντικές προτεραιότητες και δική μας στο ΕΒΑ, αλλά και της πολιτείας. Εμείς στο ΕΒΑ ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε το κέντρο και την ομπρέλα για το οικοσύστημα νεοφυείου επιχειρηματικότητας και υψηλής τεχνολογίας. Έχουμε μία θερμοκοιτίδα την οποία μετατρέπουμε σε επιταχυντή. Και θέλουμε να φέρουμε όλους τους stakeholders κοντά, έτσι ώστε να έρθουν κοντά στα δικά μας τα startups, τα VCs, τα private equity funds, οι τράπεζες, το academia, να έρθουν οι ερευνητές, να έρθουν οι καθηγητές. Και όλο αυτό να είναι ένα οικοσύστημα ανεφύσεως επιχειρηματικότητας κάτω από την ομπρέλα του ΕΒΑ. Ελκυστικό πόλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ τον κύριο Βρετάκο, ο πρόεδρος του ΕΒΑ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.